Airtopen, το ανοιχτό ραδιόφωνο. Airtopen, η καθαρή φωνή. Airtopen, στους 106,7. Το δικό σου ραδιόφωνο. Και στην έκτη διαδήλωση τις τελευταίες 7 ημέρες δεν έλειψε η ένταση. Όταν διαδηλωτές αντίκρισαν άνδρες των ΜΑΚ, άρχισαν τον πετροπόλεμο και τα υβριστικά συνθήματα. Με την πρώτη σύλληψη 13χρονου μαθητή η ένταση κορυφώθηκε. Ομάδες νεαρών εξαπολύουν βόμβες μολότοφ και πέτρες που οι αστυνομικοί κυριαρχούν στις λόγες. Ναι, λοιπόν, είμαστε εμείς που έχουμε πάλι την οργή. Είμαστε εμείς που δεν ξεκουραστήκαμε κι ας ήταν Κυριακή. Εμείς πάντα με πιάνεις. Δεν ήσουν εκεί ούτε κι αντάμωση στο επόμενο πρωί ένα μαθητή εμείς. Είμαστε εμείς που κρύψαμε τον ουρανό. Κάναμε νύχτα κάθε μέρα για κάθε ενστολοφρουνού. Πίσω από πέτρες βροχή. Δεν πρόκειται για προσευχή. Οργή που κάθε καταπιεσμένος πια δεν συγκρατεί. Είμαι στον δρόμο διάρκως, ξέρεις τι πάει να πει. Πως προφανώς δεν έχω μόνο την οργή. Έχω το πείσμα, το θάρρος, το φόβο να νικήσω και να ολοκληρώ στρατό από γουρούνια να αντιμετωπίσω. Κι αν δεν ανατριχιάζεις τώρα όπως εγώ είναι που είμαστε φτιαγμένοι από άλλο υλικό. Εγώ τις πέτρες μου τις πέταξα όλες εκεί που πρέπει. Εσύ μια πήρες και έβαλες στο στήθος σου για φέτη. Χρέωσέ μας την επιλογή να πενθούμε πολεμώντας δίχως τέλος σου ταχύ. Να υπάρχουμε σε πείσμα τον καιρό. Να τσικλάμε από μηνάδια γερασμένο ζευγικό. Χρέωσέ μας την επιλογή να σκοτώνουμε το θάνατο σε κάθε μας ζωή. Κάνουμε όνειρα με μάτια ανοιχτά. Ενσαρκώνουμε τους άλλους εφιάλτες σας ξανά. Καθένας λοιπόν κάνει ό,τι του αναλογεί. Έτσι οι αγιάδες το όνομα του ανάψανε κέρι κι εγώ. Με βλάβια στο μπουκάλι, στερέωσα στο πλοίο. Από τα πρώτα που φύγαν κι ήταν μεγάλη μου τιμή. Όσο για σένα από την πρώτη στιγμή σε βρήκα θέα. Τι πιστό στην κατανάλωση, εχθρό για τη ζωή. Όλο αυτό το δεσαξέσπασμα το βρήκες λογικό. Μα αγανάκτησες που κράτησε λιγάκι παραπάνω. Κοίτα τα δάχτυλά μου, τα γάντια μου σκισμένα. Μα και πάλι δεν θα νιώσεις πως περνούσε κάθε μέρα. Φωτισμένα πρόσωπα γνωστά γνωστά με τη φωτιά. Σύμμαχο, αντίδοτο, όπλο και συντροφιά. Κι αφού απέφυγες τα χημικά και τούτη τη φορά κάτι που καίγεται κοντά μου είσαι αφυπνιστικά. Κι έτσι σαν άγκασα σε κέρδισα, σου άνοιξα τα αυτιά. Σε κάνα να με φοβηθείς κι έτσι με πήρες σοβαρά. Κι έτσι βρέθηκες σε μέρη που δεν είχες φανταστεί. Κατηλημένα δημαρχιά ξεπηδήσαν εδώ και εκεί. Κατηλημένοι γεσέ, κατηλημένοι κάθε σχολή. Εξεγερμένες πυρουέτες στη δικιά μας λυρική. Ήσουν λοιπόν αυτές τις μέρες που καλλιτέχνες ήταν όλοι δρόμοι θέατρα. Κατά μέσα τρελάθηκε η πόλη. Από αυτούς που απ' ένα έγχρωμο εξώστη θα με δουν. Κι όλα τα άλλα που μου λες μπορούν να πάνε να γαμηθούν. Χρέωσέ μας την επιλογή να πενθούμε πολεμώντας δίχως τέλος σου ταχύ. Να υπάρχουμε σε πείσμα τον καιρό. Να τσικλάμε από μηνάδια γερασμένο ζευγικό. Χρέωσέ μας την επιλογή να σκοτώνουμε το θάνατο σε κάθε μας ζωή. Κάνουμε όνειρα με μάτια ανοιχτά. Ενσαρκώνουμε τους άλλους εφιάλτες σας ξανά. Και τώρα που βρίσκουνε καινούργιους στρατούς. Τολμάνε και εκδικούνται την εξέγερση. Μ' ακούς αν ακούς. Κι αν όσα έζησες τι μας μη σταματάς. Έχουμε πόλεμο πάντα σταματά. Ήχτο να ζητάς καμουφλάζ. Κάθε συγχώρου χάρτη προστίχης ανακοχής. Ζούμε το κυνήγι μαγισσών της νέας εποχής. Ζούμε με τους φίλους μας να είναι στη φυλακή. Άλλοι επικηρυγμένοι κι άλλοι αιώνια ζωντανοί. Γιατί χτυπάνε έναν να τρομάξουν 100. Τώρα που έχουμε φυτώσει τον επαναστατικό χώρο με όλα τα μέσα. Χωρίς φετιχισμούς, χωρίς αποκηρύσεις. Μα πάνω ωφέλους ηρωισμούς. Χωρίς το φόβο ή την πέθυμια μιας προσκαιρής κατάληξης. Χτυπάμε φλέβα για την καρδιά της άνοιξης. Κάνουμε όνειρα με μάτια ανοιχτά. Ενσαρκώνουμε τους άλλους εφιάλτες σας ξανά. Χρέωσέ μας την επιλογή να πενθούμε πολεμώντας δίχως τέλος σου ταχύ. Να υπάρχουμε σε πείσμα τον καιρό. Να τσικλάμε από μηνάδια γερασμένο ζευγικό. Χρέωσέ μας την επιλογή να σκοτώνουμε το θάνατο σε κάθε μας ζωή. Κάνουμε όνειρα με μάτια ανοιχτά. Ενσαρκώνουμε τους άλλους εφιάλτες σας ξανά. Χρέωσέ μας την επιλογή να πενθούμε πολεμώντας δίχως τέλος σου ταχύ. Να υπάρχουμε σε πείσμα τον καιρό. Να τσικλάμε από μηνάδια γερασμένο ζευγικό. Χρέωσέ μας την επιλογή να σκοτώνουμε το θάνατο σε κάθε μας ζωή. Κάνουμε όνειρα με μάτια ανοιχτά. Ενσαρκώνουμε τους άλλους εφιάλτες σας ξανά. Λοιπόν, για όσους με λένε ακόμα πράκτορα ή παραπλανημένο, είμαστε απλά μια όμορφη εικόνα από το μέλλον. Από εκείνους που τη βάρκιζα δεν αναγνώρισαν ποτέ. Γιατί κανένας Δεκέμβρης δεν τέλειωσε ποτέ. Τα αντίπαλα στρατόπεδα χωρίζονται ξανά. Ή με την εξέγερση ή με την κανονικότητα. Ή με τις κουκούλες φίλοι μου ή με τις γραβάτες. Hasta la muerte, mis amigos. Ή πιο απλά ραντεβού στα γουναράδικα.
Καλησπέρα. Ερτόπεν 16,7. Unknown Sound. Άγγελος Αλιγιάννης στο μικρόφωνο. Μεθυσμένα εξωτικά ακούσαμε και οργή. Μας ακούτε λοιπόν 106,7 για την Αττική. Ertopen.com το site του σταθμού ή και από Live24. Για επικοινωνία μαζί μας το κάνουν αριθμό 1 το γράμμα π ενώ και το μήνυμα στο 54045 και φυσικά μπορείτε από τις σελίδες Unknown Sound σε Facebook και Instagram. Σήμερα λοιπόν θα δώσουμε το βήμα και το λόγο στους φοιτητές. Κάτι που δεν κάνουν τα πληρωμένα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Να ακούσουμε λοιπόν τι έχουν να πούν με την όλη κατάσταση, το νομοσχέδιο έκτρωμα και την κυβέρνηση που θέλει να διαλύσει την παιδεία, να μην αφήσει τίποτα όρθιο. Λοιπόν, και έχουμε τον Μάριο μαζί μας, έτσι είναι από τον Φοιτητικό Σύλλογο Γεωπονικής και τη ΣΑΡΑΦ. Έλα, καλησπέρα Μάριε. Καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Να ευχαριστήσω καταρχάς για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε έτσι που... Πρέπει λίγο να ακουστείτε κι εσείς, έτσι για να το πούμε αυτό. Το είπα και λίγο στην αρχή, ότι γενικά δεν ακούγεστε έτσι από τα κανάλια, γενικά ραδιόφωνα, δεν βγαίνει η φωνή σας. Σίγουρα είναι μια πραγματικότητα αυτό. Εντάξει, ακούστηκαν ας πούμε το προηγούμενο διάστημα οι φοιτητικοί σύλλογοι από τις μαζικές κινητοποιήσεις που κάνανε τις γενικές συνελεύσεις κλπ. Αλλά η αλήθεια είναι ότι στο δημόσιο διάλογο, ας πούμε, στα επίσημα ΜΜΕ, ας πούμε, στα ραδιόφωνα κλπ. Δεν υπάρχει ας πούμε, τόσο έντονα αυτή η φωνή. Ακριβώς. Ξέρεις τι, θέλω να πάμε να το δούμε λίγο από την αρχή. Δηλαδή, ναι. Μιλάμε για το νομοσχέδιο, έτσι. Τι είναι αυτό το νομοσχέδιο? Είναι ένα νομοσχέδιο ας πούμε, που έχει κατευθεί από το. Καταρχάς για πρώτη φορά, και αυτό είναι σημαντικό ας πούμε, κάπως να το αναφέρουμε. Ναι. Είναι η πρώτη φορά ας πούμε, στα χρονικά, στην οποία κατατίθεται νομοσχέδιο που αφορά ας πούμε, την εκπαίδευση, που αφορά την τριτοβάθμια εκπαίδευση στα πανεπιστήμια και κατατίθεται από κοινού από το Υπουργείο Παιδείας μαζί με το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Ναι. Με υπουργό κιόλας το Μιχάλη Χρυσοχοΐδη. Εντάξει, αυτό είναι ας πούμε, ένα από μόνο του. Από τα πολλά παράλογα της εποχής. Ναι, είναι από τα σημεία των καιρών, ας πούμε, που για οποιοδήποτε ας πούμε, κοινωνικό ζήτημα, είτε αυτό αφορά την υγεία, είτε αφορά την εργασία κλπ. Υπάρχει ας πούμε, μια μόνιμη υπενθύμηση ότι το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη παίζει το ρόλο του σε κάθε κοινωνικό χώρο ας πούμε, και σε κάθε εργασιακό χώρο. Εντάξει, για να πω κάποια πράγματα, για μας είναι ένα νομοσχέδιο το οποίο δεν έχει να κάνει σε τίποτα με την εκπαίδευση, δεν έχει να κάνει σε τίποτα με την οργάνωση του τρόπου με τον οποίο λειτουργεί το πανεπιστήμιο, του τρόπου με τον οποίο σπουδάζουμε. Είναι ένα νομοσχέδιο που έχει ένα χαρακτήρα ας πούμε, από μόνο του κατασταλτικό και πειθαρχικό ας πούμε, σε σχέση με το πώς υπάρχουν οι φοιτητές μες στο πανεπιστήμιο, πώς υπάρχουν οι εργαζόμενοι, πώς υπάρχει το άσυλο. Και γι' αυτό ας πούμε, αν παρατηρήσει κανένα ας πούμε, στο μεγαλύτερο κομμάτι του αφορά ας πούμε, κυρίαρχα, για να βάλω ας πούμε, και κάποιους άξονες που περιγράφει, αφορά κυρίαρχα ας πούμε, τη συγκρότηση πειθαρχικών συμβουλίων μέσα στα πανεπιστήμια, αφορά την αλλαγή του ποινικού κώδικα για τα πανεπιστήμια ειδικά, στο οποίο αναφέρεται ας πούμε, ότι οποιαδήποτε παρουσία ας πούμε, μέσα στον χώρο του ασύλου, μέσα στον χώρο του πανεπιστημίου, χωρίς πρώτερη άδεια από το ίδιο το πανεπιστήμιο ποινικοποιείται. Οποιαδήποτε κίνηση, κινητοποίηση, συνέλευση, συλλογική διαδικασία ποινικοποιείται εκ των προτέρων και χρειάζεται ας πούμε, κάποια ειδική άδεια για να μπορεί να γίνει. Περιγράφει διαγραφές φοιτητών, περιγράφει συγκρότηση ενός συστήματος παρακολούθησης μόνιμης μέσα στα πανεπιστήμια από κάμερες, μικρόφωνα κλπ. Που κάθε βήμα των φοιτητών, κάθε κίνηση που κάνουν θα παρακολουθείται από κάμερες και από ειδικό σώμα το οποίο θα επιτηρεί το πανεπιστήμιο. Και προφανώς η κορυφή του παγόβουνου σε ένα τέτοιο νομοσχέδιο είναι η είσοδος της πανεπιστημιακής αστυνομίας και η συγκρότηση της πανεπιστημιακής κοινότητας της αστυνομίας για πρώτη φορά ουσιαστικά μετά τη Χούντα.
Δηλαδή, εγώ όπως το καταλαβαίνω, είναι σκυμμένο κεφάλι, ένα μάλιστα, και όποιος ξέρει διαφωνεί θα συλλαμβάνεται. Επί της ουσίας αυτό. Επί της ουσίας, ας πούμε, περιγράφει την ποινικοποίηση, ας πούμε, κάθε διεργασίας του φοιτητικού κινήματος ή των εργαζομένων μέσα στα πανεπιστήμια. Περιγράφει με αυτό το περίφημο που χρόνια το λέγανε, ας πούμε, μια σειρά από στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, υπουργοί, ότι όπου δεν πίπτει λόγος, ρε παιδί μου, πίπτει ράβδος. Όπου δεν φτάνει, ας πούμε, η νουθεσία, ας πούμε, της κυβέρνησης, των Υπουργείων Παιδείας κλπ. Στους φοιτητές, στους εργαζόμενους του πανεπιστήμιου, θα πίπτει, ας πούμε, ράβδος, θα παίρνονται κατασταλτικά μέτρα, θα υψώνονται, ας πούμε, τα γκλόπ και οι χειροπέδες της πανεπιστημιακής αστυνομίας. Οι διώξεις και πάει λέγοντας. Τα είδαμε, εντάξει, και στο ΑΠΙΘ, δηλαδή οι εικόνες, ας πούμε, που είδαμε, ας πούμε, τους προηγούμενους μήνες ήταν εικόνες, ας πούμε, πρωτοφανείς για τα δεδομένα των ελληνικών πανεπιστημίων. Αυτό νομίζω είναι μια εικόνα που θέλει η κυβέρνηση, πώς θα είναι στο μέλλον τα πανεπιστήμια, έτσι. Ναι, εντάξει, για μας είναι μια εικόνα το πώς θέλει η κυβέρνηση γενικά την κοινωνία, ας πούμε. Εντάξει, έχουν παρατηρήσει ότι υπάρχει και συζητιέται, ας πούμε, όσο και αν δεν θέλουν, συζητιέται ότι υπάρχει, ας πούμε, μια ένταση της καταστολής και του αυθαρχισμού σε κάθε όψη της κοινωνικής ζωής, στις καθημερινότητες, στους χώρους εργασίας, στις γειτονιές. Εντάξει, είναι και χαρακτηριστικά, ας πούμε, τα γεγονότα, ας πούμε, στη Νέα Σμύρνη. Και είναι ένα μόνιμο ερώτημα, ας πούμε, σε όλους, νομίζω, ας πούμε, και μέσα στα πανεπιστήμια και έξω από αυτά, αν όλος αυτός ο αυθαρχισμός, ας πούμε, η καταστολή κλπ. Είναι, ας πούμε, κάποια τυχαία, ας πούμε, πώς να το πω, κάποια τυχαία, ας πούμε, επιλογή, είναι, ας πούμε, αποτέλεσμα, ας πούμε, κάποιας, δεν ξέρω, πιο δεξιάς, ας πούμε, στροφής της κυβέρνησης ή κάποιων κακών υπουργών ή δεν ξέρω τι άλλο, όπως έχουν αναφερθεί, ή αν, ας πούμε, έχει και πιο βαθιές στοχεύσεις. Γιατί, ας πούμε, οι κινήσεις στα πανεπιστήμια δείχνουν ότι θέλουν να το εγκαθιδρύσουν, ας πούμε, με μόνιμους όρους αυτό το καθεστώς. Ακριβώς. Και να πούμε, μιας και αναφέρθηκε στο Θεσσαλονίκη και στο ΑΠΙΘ, έτσι, ότι μπήκανε μέσα, τους είδαμε και με πολιτικά. Έτσι, ναι, εντάξει, αυτό ήταν μια εικόνα, νομίζω, που σόκαρε, ας πούμε, όλη την κοινωνία. Δεν είναι καθόλου τυχαίο, ας πούμε, το τι ακολούθησε από αυτήν την εικόνα. Δηλαδή υπάρχει μια εικόνα αυτή και υπάρχει, ας πούμε, εικόνα της επόμενης μέρας, ας πούμε, και της ίδιας, των αντανακλαστικών κινητοποιήσεων που έγιναν και σε Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, που είχαν τεράστια μαζικότητα, ας πούμε, και συμμετοχή όλων των κομματιών του Πανεπιστημίου για πρώτη φορά. Εντάξει, οι εικόνες αυτές είναι συγκεκριμένες. Για μας, ας πούμε, είναι εικόνες, ας πούμε, από το μέλλον, ας πούμε, το οποίο θέλει, ας πούμε, να φτιάξει για τα πανεπιστήμια, ας πούμε, η Νέα Δημοκρατία. Δηλαδή, ας πούμε, εικόνες, ας πούμε, όπου ανά πάσα στιγμή σε οποιαδήποτε κινητοποίηση, συμβολική κατάληψη, κατάληψη ενός κτηρίου, γενική συνέλευση κλπ. Ότι θα μπορεί, ας πούμε, ανά πάσα στιγμή να εισβάλλει, ας πούμε, η αστυνομία, τα ΜΑΤ, να καταστέλνουν, να συλλαμβάνουν. Εντάξει, έγιναν, ας πούμε, και 31 συλλήψεις, ας πούμε, συναδέλφων μας, ας πούμε, στο ΑΠΙΘ εκείνη τη μέρα. Πέρα, ας πούμε, από τους ξυλοδαρμούς, το βασανισμό, ας πούμε, συναδέλφων που είδαμε, ας πούμε, να τον τραβολογάνε, ας πούμε, γυμνό στο πάτωμα. Πέρα από τις εικόνες, ας πούμε, των χημικών που ρίξαν, ας πούμε, σε καθηγήτρια, ας πούμε, το ΑΠΙΘ που ήταν εκεί, ας πούμε, για να συμπαρασταθεί, ας πούμε, για να δείξει αλληλεγγύη στους συμφοιτητές μας. Έγιναν, ας πούμε, και 31 συλλήψεις και όλο αυτό, ας πούμε, μια στήριξη, ας πούμε, από την ίδια την Βρυτανία Παπαϊωάννου στη Θεσσαλονίκη. Και να πούμε αυτό ακριβώς, ότι έγινε ενώ είχε προγραμματιστεί να φύγετε, έτσι, η εκένωση. Ναι, ήταν προγραμματισμένη να λήξει η κατάληψη των συλλόγων εκεί πέρα το πρωί εκείνης της μέρας και μάλιστα είχε δημοσιοποιηθεί κιόλας, το είχε κυκλοφορήσει, ας πούμε, είχε γνωστοποιηθεί σε καθηγητές του Πανεπιστημίου, σε τμήματα και επέλεξαν, ας πούμε, να το κάνουν, να το προλάβουν, τέλος πάντων, και να κάνουν την εισβολή το πρωί πριν από την εκένωση πριν τη λήξη της κατάληψης. Έτσι ακριβώς. Πες μου. Εντάξει, όχι, για μας, τέλος πάντων, αυτές οι συγκεκριμένες εικόνες είναι πολύ καλά, ας πούμε, οργανωμένες για το πώς θα γίνουν. Ακριβώς, γιατί όντως θέλει να προκαλέσει αυτός ο νόμος ένα σοκ, ας πούμε, στο ίδιο το πανεπιστήμιο και στα μέλη του, προκειμένου και να τρομοκρατηθούν από τη μία, δηλαδή να σταματήσει με οποιαδήποτε κουβέντα, ας πούμε, για συλλογικές διαδικασίες, συνελεύσεις, κινητοποιήσεις κλπ. Και από την άλλη, ας πούμε, οποιαδήποτε φωνή, ας πούμε, αντίδραση σε αυτό να σταματάει, ας πούμε, τη γενέση της, να μην μπαίνει καν στη διαδικασία, ας πούμε, να σηκωθεί απέναντι στις επιλογές. Να μην το σκέφτονται καν. Ναι. Έτσι. Πάμε λίγο να μου πεις, τι κλίμα επικρατεί τώρα στους συλλόγους στα πανεπιστήμια?
Κοίταξε, εντάξει, υπάρχει ένα κλίμα το οποίο τον τόνο το δίνουν οι φοιτητικοί σύλλογοι κατά κύριο λόγο, με τις γενικές συνελεύσεις που έχουν προγραμματίσει και που διεξάγουν όλες τις τελευταίες εβδομάδες. Ένα κλίμα, ας πούμε, που λέει ότι όλη η πανεπιστημιακή κοινότητα από κοινού, όλο το κομμάτι του πανεπιστημίου, πρέπει, ας πούμε, να παλέψουν από κοινού ενάντια στην εφαρμογή του νόμου. Εντάξει, μπαίνει από την κυβέρνηση ένα πολύ συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα. Το επόμενο 15ήμερο, 20ήμερο να έχουμε, ας πούμε, άμεσες εξελίξεις σε σχέση με την εφαρμογή του νόμου. Είδαμε, ας πούμε, ότι υπάρχει μια πίεση σε όλες τις συγκλήτους πανελλαδικά να ξεκινήσουν, ας πούμε, διαδικασίες εφαρμογής του νόμου, είτε με τα πειθαρχικά, ας πούμε, συμβούλια, είτε, ας πούμε, με την ορισμό βάσεων εισαγωγής που προβλέπει, ας πούμε, το νομοσχέδιο, είτε με την αλλαγή, ας πούμε, των εσωτερικών κανονισμών του Πανεπιστημίου, από τη μία. Και από την άλλη, ας πούμε, είδαμε, ας πούμε, λίγες μέρες μετά την εισβολή των ΜΑΤ στο Απιθύτα, να ανακοινώνει, ας πούμε, περιχαρής ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη ότι μέχρι το τέλος του Απρίλη θα υπάρχει, ας πούμε, είσοδος και εγκαθίδρυση της αστυνομίας μέσα στα πανεπιστήμια. Εντάξει, να πούμε εδώ ότι η αστυνομία που θα μπει στα πανεπιστήμια και που θα επιχειρήσει να βάλει, ας πούμε, το Υπουργείο, αν ισχύουν όλα αυτά μέχρι το τέλος του μήνα, θα είναι ειδικοί φρουροί που ήδη, ας πούμε, υπάρχουν, ας πούμε, στα σώματα της αστυνομίας, από τις ομάδες με δράση, από τα ΜΑΤ, ακριβώς γιατί και οι προσλήψεις, ας πούμε, που θεωρητικά λέγανε ότι θα γίνουν, ας πούμε, για τους ΟΠΗ, για την πανεπιστημιακή αστυνομία δηλαδή, είτε η εκπαίδευση που λέγανε ότι θα κάνουν δεν έχει προχωρήσει, ας πούμε, σε καμία περίπτωση. Οπότε είναι ακόμα πιο, πώς να το πω, σοκαριστικό, ας πούμε, το γεγονός ότι θα μπουν στα πανεπιστήμια, θα μπουν στα πανεπιστήμια οι ίδιες ομάδες οι οποίες ξυλοφόρτωναν τους συναδέλφους μας στο Απιθύτα, οι ίδιες ομάδες οι οποίες ξυλοφόρτωναν τους πολίτες στη Νέα Σμύρνη, οι ίδιες ομάδες, οι οποίες σε κάθε πορεία, ας πούμε, είτε από την πλευρά των ΜΑΤ, ας πούμε, είτε από την ομάδα Δίας, εξαπέλυσαν, ας πούμε, ένα ακραίο πογκρόμ, ας πούμε, επιθέσεων στις κινητοποιήσεις του προηγούμενου διαστήματος. Αυτό πήγα να πω που με κάλυψες. Δηλαδή, αυτό πήγα να πω. Την ομάδα δηλαδή που βλέπουμε να έχει χτυπήσει ηλικιωμένους στις πορείες 17 Νοέμβρη του Γρηγορόπουλου στη Νέα Σμύρνη. Τα ίδια ακριβώς λοιπόν άτομα, αυτά που είναι σοκαριστικό, είναι η λέξη που χρησιμοποιήσεις ότι πρέπει, είναι σοκαριστικό να μπουν αυτά τα άτομα στα πανεπιστήμια. Ναι, νομίζω ότι αυτό το σοκ θέλουν να προκαλέσουν κιόλας. Εντάξει, γενικά η κυβέρνηση, επειδή, ας πούμε, όλο το τελευταίο διάστημα και αυτό, ας πούμε, δεν μπορεί να το κρύψει, ας πούμε, κανένα κανάλι, ας πούμε, κανένα δελτίο ειδήσεων, κανένα ραδιόφωνο. Είναι χαρακτηριστικό, ας πούμε, ότι η κυβέρνηση μετράει, ας πούμε, τη μία ήττα μετά την άλλη, ας πούμε, στα σχέδια και τα αφηγήματά της. Δηλαδή, από τη μία υπάρχει, ας πούμε, η ήττα της διαχείρισης, ας πούμε, της πανδημίας. Δηλαδή, είναι χαρακτηριστικό, ας πούμε, ότι μπαίνουμε, ας πούμε, σε ένα παρατεταμένο lockdown, ας πούμε, εδώ και μήνες, το οποίο, ας πούμε, σε καμία περίπτωση δεν έχει αποδώσει, ας πούμε, και δεν έχει καταφέρει να περιορίσει την πανδημία. Μπήκαμε, ας πούμε, στο τελευταίο lockdown, ειδικά, ας πούμε, με 1000 κρούσματα, αν θυμάμαι καλά, και είμαστε αυτή τη στιγμή σήμερα, ας πούμε, στα 3.500 και στα 4.000 κρούσματα και μιλάμε για άνοιγμα της κοινωνίας, της οικονομίας κλπ. Οπότε, εντάξει, εκεί πέρα, ας πούμε, υπάρχει ένα τεράστιο φιάσκο, ας πούμε, της κυβερνητικής διαχείρισης. Από την άλλη, είναι η όλη κουβέντα, ας πούμε, σε σχέση με την οικονομία και σε σχέση με όλο αυτόν τον κόσμο και τους συναδέλφους μας δηλαδή, και φοιτητές, ας πούμε, και νεολαίους, οι οποίοι, ας πούμε, ζουν με επιδόματα, ας πούμε, και ψίχουλα, ας πούμε, όλο το τελευταίο ένα χρόνο και δεν βλέπουν, ας πούμε, κάποια, ας πούμε, ηλική απάντηση για το πώς, ας πούμε, θα ζήσουν το επόμενο διάστημα. Εντάξει, δεν είναι τυχαίο για μένα όλες τις ήττες τις οποίες δέχεται αλλεπάλληλα, ας πούμε, η κυβέρνηση και το πώς προσπαθεί να τις ξεπεράσει, ας πούμε, με ένα άλμα, ας πούμε, γύρω από το κομμάτι της καταστολής και του αυταρχισμού. Εντάσσονται στο ίδιο ενιαίο κάδρο, αν μπορούμε να το πούμε έτσι. Εγώ νομίζω ότι κάθε μέρα πάει και χειρότερα. Γιατί βγαίνουν σκάνδαλα, βγαίνουν. Κάθε μέρα γίνεται και κάτι. Δηλαδή είναι πραγματικά τραγικό όλο αυτό. Ναι, και δεν μπορούν πλέον να τέτοιο. Δηλαδή, ενώ βλέπαμε ότι υπήρχε ένα αφήγημα, ας πούμε, και ένα success story, όπως λέγανε παλιά, βγήκε μάλιστα και με φαντασμαγορικές, ας πούμε, προεκλογικές δεσμεύσεις, ας πούμε, για την οικονομία, ότι θα γίνουν επενδύσεις, ότι θα υπάρξει ανάταση της οικονομίας, θα ξεπεράσουμε τις κρίσεις. Και βλέπουμε, ας πούμε, σήμερα να μην μπορεί, ας πούμε, να ελέγξει βασικά πράγματα, ας πούμε, σε σχέση με την εργασία, ας πούμε, με την οικονομία κλπ. Και είναι πάντα ήταν μια εύκολη, ας πούμε, για τις κυβερνήσεις υπεκφυγή, ας πούμε, η καταστολή, ο αυταρχισμός, ο φόβος στην κοινωνία, η τρομοκρατία. Βέβαια δεν είναι και μια μόνιμη,
δεν είναι και δεν μπορεί να εγγυηθεί μακροπρόθεσμα, ας πούμε, αυτή η επιλογή κάτι. Ναι. Μίλησες πριν λοιπόν για ένα χρονοδιάγραμμα ότι μέχρι τέλος Απριλίου θα έχουν μπει η αστυνομία στα πανεπιστήμια. Ναι. Ας υποθέσουμε ότι μπαίνει η αστυνομία, υποθετικά, έτσι. Τι πιστεύεις εσύ ότι θα ακολουθήσει? Η αλήθεια είναι ότι το χρονοδιάγραμμα που μπαίνει, δηλαδή το τέλος Απρίλη, ας πούμε, είναι ένα χρονοδιάγραμμα που έχει, ας πούμε, πώς να το πω, παιδί μου, κάποιες συγκεκριμένες επιδιώξεις. Ναι, πιστεύει η κυβέρνηση ότι θα βρει, ας πούμε, τα πανεπιστήμια σε μια κατάσταση, ας πούμε, νεκρή, σε μια κατάσταση στην οποία, ας πούμε, θα βρισκόμαστε μια εβδομάδα, ας πούμε, πριν το Πάσχα. Μεγάλη εβδομάδα, έτσι. Μεγάλη εβδομάδα κλπ. Ότι ο κόσμος, ας πούμε, θα είναι στα σπίτια του, στις επαρχίες, στα χωριά του κλπ. Και ότι θα μπορέσει, ας πούμε, ειδικά μετά από 1,5 χρόνο, ας πούμε, κλειστών σχολών και απονέκρωση των συλλογικών μας διαδικασιών και απομόνωση των κομματιών της ακαδημαϊκής κοινότητας, ότι θα μπορέσει, ας πούμε, έναν εύκολο τρόπο, ας πούμε, να εισβάλλει η πανεπιστημιακή αστυνομία, να εγκατασταθεί, ας πούμε, με μόνιμους όρους κλπ. Πραγματικά αυτό είναι ένα πολύ αισιόδοξο σενάριο, ας πούμε, για την κυβέρνηση, που απέχει πάρα πολύ από την πραγματικότητα. Στην πραγματικότητα, οι φοιτητικοί σύλλογοι το τελευταίο διάστημα έχουν κάνει τα πάντα, έχουν κάνει πάρα πολλές κινήσεις για να ζωντανέψουν τα πανεπιστήμια. Εκδηλώσεις, συνεντεύξεις τύπου, όπως είχαμε εμείς σήμερα στη Γεωπονική, ας πούμε, που κάναμε από κοινού μια συνέντευξη τύπου, ο φοιτητικός σύλλογος μαζί με το σύλλογο, με το διοικητικό, όπου παρευρέθηκαν εργαζόμενοι, παρευρέθηκαν, ας πούμε, φύλακες του πανεπιστημίου κλπ. Έχουν κάνει γενικές συνελεύσεις, έχουν κάνει κινητοποιήσεις μέσα στα ίδια τα ιδρύματα, στις συγκλήτους, στις Πριτανίες κλπ. Και έχουν, ας πούμε, επιχειρήσει με έναν τρόπο να ενοποιήσουν, ας πούμε, όλες τις φωνές μέσα στο πανεπιστήμιο, οι οποίες σε καμία περίπτωση, ας πούμε, δεν συνηγορούν στην είσοδο της αστυνομίας. Οπότε από αυτή την άποψη, άμα η κυβέρνηση θεωρεί ότι μπορεί με έναν εύκολο τρόπο να εφαρμόσει ένα νομοσχέδιο στο οποίο αντιτίθεται, ας πούμε, το σύνολο της πανεπιστημιακής κοινότητας, στην πραγματικότητα κάνει λάθος. Και στην πραγματικότητα, μάλλον, άμα επιχειρήσει αυτό το πράγμα να το κάνει, επειδή με ρώτησες κιόλας για το ποια θα είναι η κατάσταση, ναι. Τις κάνουμε κατανοητό με κάθε τόνο και με κάθε τρόπο ότι θα βρει, ας πούμε, στις πύλες των πανεπιστημίων και μέσα στα ίδια τα πανεπιστήμια ένα ανθρώπινο τείχος, αν θέλεις να το πούμε έτσι, ο οποίος θα αποτελείται από το ίδιο το ελληνικό πανεπιστήμιο. Θα αποτελείται από την ακαδημαϊκή κοινότητα, θα αποτελείται από καθηγητές, εργαζόμενους, φοιτητές, και θα πρέπει να πάρει την επιλογή και να το ζυγιάσει η κυβέρνηση το αν, ας πούμε, θα επιλέξει να περάσει πάνω από το ελληνικό πανεπιστήμιο, να το χτυπήσει, να το καταστήλει, να το συλλάβει, ας πούμε, στο σύνολό του, για να μπει σε άδειους χώρους, ας πούμε, απονεκρωμένους και να τους, δεν ξέρω, και να τους στελεχώσει, ας πούμε, με αστυνομικούς, ή αν θα επιλέξει να αποσύρει, ας πούμε, τη συγκεκριμένη κίνηση, αν θα επιλέξει να κάνει βήματα πίσω, αν θα επιλέξει να μην το εφαρμόσει. Δεν μπορώ να σου δώσω μια εύκολη απάντηση σε σχέση με το τι θα επιλέξει να κάνει προφανώς. Κοίτα, αυτό αλλά που η σίγουρη θέλει... απάντηση είναι ότι τι θα κάνουμε εμείς, έτσι. Σωστό. Αυτό που θέλει είναι ξεκάθαρα ότι μόλις ανοίξουν πάλι τα πανεπιστήμια να υπάρχει αστυνομία μέσα. Αυτό είναι ξεκάθαρο, νομίζω. Ναι, και γι' αυτό, αν θέλεις, κρατάει κλειστά τα πανεπιστήμια εδώ και 1,5 χρόνο. Έτσι. Δηλαδή, είδαμε ότι αναπεριόδους, ας πούμε, άνοιξαν κάποιοι τομείς με τις, έστω και αμυδρά, έστω και για ένα σύντομο διάστημα. Ας πούμε, άνοιξαν κάποιοι τομείς της οικονομίας, άνοιξαν, ας πούμε, κάποια σχολεία. Τώρα, μάλιστα, είναι προγραμματισμένο να ανοίξουν σχολεία, το λιανεμπόριο κλπ. Και το μόνο δεδομένο, ας πούμε, για την κυβέρνηση είναι ότι τα πανεπιστήμια πρέπει να μείνουν κλειστά μέχρι το Σεπτέμβρη. Όπου εκεί πέρα, ας πούμε, θέλει να μας έχει προλάβει, ας πούμε, και να είναι πανεπιστήμια τα οποία θα είναι γεμάτα, ας πούμε, από ειδικούς φρουρούς, ας πούμε, από αστυνομικούς, από κάμερες και δεν ξέρω και εγώ τι άλλο, ας πούμε. Άρα μιλάμε για σχολές κλειστές, άμα πάει μέχρι Σεπτέμβρη, για 1,5 χρόνο, έτσι. Ναι, είναι τραγικό. Δηλαδή είναι μια κατάσταση στην οποία οι φοιτητές βρίσκονται, ας πούμε, πώς να το πω, μακριά, ας πούμε, από τον κοινωνικό τους χώρο για όλο αυτό το διάστημα, που βρίσκονται πίσω από μια οθόνη, ας πούμε, ενός υπολογιστή, και αδυνατούν προφανώς, ας πούμε, να ακολουθήσουν ένα πρόγραμμα, ας πούμε, μαθημάτων, ένα πρόγραμμα καθημερινότητας πίσω από μια οθόνη.
και στην πραγματικότητα ο στόχος είναι αυτός, δηλαδή να είναι τα πανεπιστήμια απονεπρωμένα από τη μία και από την άλλη όποιοι κοινωνικοί δεσμοί, σχέσεις, η συναδελφικότητα, οι συλλογικές διαδικασίες υπήρχαν μέσα στα πανεπιστήμια, γιατί εντάξει, αυτό είναι το αγκάθι στα σχέδια της κυβέρνησης, να πάει περίπατο, έτσι, να υπάρχει πλήρης απομόνωση. Να σε ρωτήσω τώρα, αφού μιλάμε για ένα χρόνο ήδη τα πανεπιστήμια κλειστά, ποια είναι η παρούσα κατάσταση έτσι, με τις ασκήσεις, τις εργαστηριακές, πρακτικές άσκησεις που κάνουν οι φοιτητές κτλ.? Τι γίνεται τώρα σε όλη αυτή την περίπτωση? Οι πρακτικές ασκήσεις και τα εργαστήρια έχουν παγώσει όλο αυτό το διάστημα, το οποίο σημαίνει ότι μια σειρά από φοιτητές πηγαίνουν πίσω τη λήψη του πτυχίου τους για πολύ μεγάλο διάστημα και την καθυστερούν από τη μία. Από την άλλη, όλοι οι φοιτητές οι οποίοι προγραμματίζαν να κάνουν πρακτικές ασκήσεις βρίσκονται αυτή τη στιγμή τελείως στον αέρα, γιατί η κυβέρνηση έχει ανακοινώσει, έχει βγάλει κάποια ειδικά μέτρα που λέει ότι οι πρακτικές ασκήσεις θα ολοκληρωθούν μόνο όσες έχουν αρχίσει ουσιαστικά και έχουν γίνει στο μεγαλύτερο μέρος τους. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι θα πάνε πίσω τουλάχιστον ένα εξάμηνο. Για τα εργαστήρια, εντάξει, είναι μια τραγική κατάσταση, έτσι. Δηλαδή, πώς το λένε, ειδικά σχολές εργαστηριακές όπως η Γεωπονική, όπως το Πολυτεχνείο, όπου εντάξει, το μεγαλύτερο μέρος των μαθημάτων αποτελούν εργαστήρια πρακτικής φύσης που πρέπει ο φοιτητής να έρθει σε επαφή με το αντικείμενό του και πάει λέγοντας για το πώς το εξασκεί, πηγαίνει περίπατο τελείως. Έτσι, ναι. Δεν μπορεί να υποκατασταθεί, θέλω να πω, οποιαδήποτε ηλεκτρονική όχι, διαδικασία. Ναι, ακριβώς. Είναι πρακτικά, οπότε δεν μπορεί να το κάνει από μια οθόνη μέσα, αυτό είναι σίγουρο. Εντάξει, απέναντι σε όλα αυτά, εμείς έχουμε πάρει αποφάσεις, φοιτητικοί σύλλογοι και στην Αθήνα, αλλά και πανελλαδικά, που λένε ότι προφανώς θα πρέπει να ανοίξουν οι σχολές, ακριβώς γιατί εντοπίζουμε ότι η συγκεκριμένη κίνηση αποτελεί πολιτική επιλογή της κυβέρνησης και όχι μια επιλογή που αφορά τον περιορισμό της πανδημίας. Και προφανώς για τις πρακτικές και τις πτυχιακές εργασίες, ότι πρέπει σίγουρα να ξεπαγώσουν άμεσα και να μπορούν με όλα τα μέτρα προστασίας προφανώς και όλα τα πρωτόκολλα να μπορούν να συνεχιστούν κανονικά για όλους τους φοιτητές. Έτσι. Θέλω να σε ρωτήσω επίσης, γιατί είπες πριν για καθηγητές και φοιτητές ότι θα είναι και αυτοί και οι καθηγητές δηλαδή μαζί με τους φοιτητές απέναντι σε αυτό το νομοσχέδιο. Υπάρχουν διαφορές μεταξύ καθηγητών και φοιτητών πάνω στο νομοσχέδιο? Εντάξει, προφανώς υπάρχουν και μια ιδιαιτερότητα, αν θέλεις, της παρούσας κατάστασης είναι ότι για πρώτη φορά, και γι' αυτό είναι ιστορική η επίθεση που διεξάγει αυτή τη στιγμή το Υπουργείο και η κυβέρνηση απέναντι στα πανεπιστήμια, είναι ότι για πρώτη φορά συγκροτεί ένα νομοσχέδιο το οποίο δεν αφορά μόνο το φοιτητικό σώμα, δεν αφορά τους φοιτητές, δεν αφορά τον τρόπο λήψης πτυχίου τους, το πρόγραμμα σπουδών τους, τις ασκήσεις τους κλπ. Είναι ένα νομοσχέδιο που πλήττει το σύνολο του πανεπιστημίου, ακριβώς γιατί ουσιαστικά έρχεται να παγώσει και να βάλει τέλος σε οποιοδήποτε διάλογο μέσα στο εσωτερικό του πανεπιστημίου από τα κομμάτια της ακαδημαϊκής κοινότητας και προφανώς οποιαδήποτε έννοια αποφασιστικού χαρακτήρα που έχουν τα όργανα του πανεπιστημίου. Θέλουν να φτιάξουν ένα πανεπιστήμιο στο οποίο δεν θα αποφασίζει η ακαδημαϊκή κοινότητα, δεν θα αποφασίζει δεν θα αποφασίζουν τα όργανα διοίκησης με τη συμμετοχή όλων των κομματιών του πανεπιστημίου, των φοιτητών, των εργαζομένων, των μελών ΕΔΙΠ, ΔΕΠ κλπ. Αλλά θα αποφασίζουν εξωγενείς παράγοντες, εξωτερικά στοιχεία από το πανεπιστήμιο. Γι' αυτό μπαίνει και το κομμάτι σε επόμενο νομοσχέδιο, το οποίο ήδη έχει εξαγγείλει Υπουργός Παιδείας, το οποίο αφορά τη συγκρότηση συμβουλίων ιδρύματος. Τα συμβούλια ιδρύματος είναι ένα παλιό μέτρο, το οποίο δεν μπορεί να εφαρμοστεί ποτέ υπό τις αντιδράσεις του φοιτητικού κινήματος, το οποίο έθετε όλο το πυρήνα των αποφασιστικών διαδικασιών του Πανεπιστημίου σε ένα συμβούλιο εξωτερικό του Πανεπιστημίου, το οποίο αποτελούν από διάφορους φορείς ξένων πανεπιστημίων, φορείς με τον κλάδο, εταιριών κλπ. Δεν κατάλαβα. Πάμε, Οπότε προφανώς, για να απαντήσω και στο ερώτημά σου, προφανώς με αυτό το νομοσχέδιο πλήττει το σύνολο του πανεπιστημίου, άρα πρέπει να βρει απέναντί του σύσσωμο το πανεπιστήμιο. Προφανώς υπάρχουν διαφοροποιήσεις, προφανώς υπάρχουν διαφορετικά συμφέροντα, αν θέλεις, μέσα στο εσωτερικό του πανεπιστημίου, επιμέρους εννοώ. Παρ' όλα αυτά, ο κοινός τόπος σήμερα είναι ότι προσπαθεί
η κυβέρνηση θα διαλύσει το δημόσιο πανεπιστήμιο και το άσυλο, όπως αυτό υπήρχε εδώ και δεκαετίες στην Ελλάδα, και να φτιάξει ένα χώρο αποστηρωμένο, ένα χώρο στον οποίο θα έχει θέση μόνο η διδασκαλία, θα έχει θέση μόνο το μάθημα, και οποιαδήποτε άλλη διαδικασία θα θεωρείται ποινικά κολάση. Ναι. Εναλλακτικές προτάσεις υπάρχουν από τη μεριά σας για τη διασφάλιση, ξέρεις, να συνεχίσει η κατάσταση, κάπως, ξέρω εγώ, μια μέση λύση ή οτιδήποτε τέτοιο? Κοίτα, μέση λύση, αν εννοείς σε σχέση με τη φύλαξη των πανεπιστημίων, ναι, αυτό. Δεν μπορεί να υπάρξει, γιατί δεν μπορούμε να μπούμε στην κουβέντα, να σου το πω έτσι, ότι το συγκεκριμένο νομοσχέδιο έχει να κάνει με τη φύλαξη των πανεπιστημίων. Τι θέλω να πω με αυτό? Θέλω να πω ότι ενώ ξεκίνησε αυτό το νομοσχέδιο να πλασάρεται σε ένα νομοσχέδιο που θα προστατεύει το πανεπιστήμιο από εξωγενείς παράγοντες, από εξωπανεπιστημιακούς, από επιθέσεις, από οτιδήποτε, κατέληξε σήμερα να ξεδιπλώνει όλες τις πραγματικές στοχεύσεις του, που στην πραγματικότητα αφορούν το εσωτερικό της ακαδημαϊκής κοινότητας. Δηλαδή το πώς συζητάμε μέσα στο πανεπιστήμιο, το πώς κινητοποιούμαστε, το πώς αποφασίζουμε. Άρα, από αυτήν την άποψη δεν μπορεί να υπάρχει κάποια μέση λύση. Από την άλλη, τα πανεπιστήμια, οι σύλλογοι των πανεπιστημίων, των διοικητικών, των φοιτητών κλπ. Έχουν ξεκάθαρη θέση σε σχέση με το πώς πρέπει να φυλάσσεται ένα πανεπιστήμιο. Πρέπει να φυλάσσεται από τους ίδιους εργαζόμενους της φύλαξης, που υπάρχουν εδώ και χρόνια στα πανεπιστήμια, και προφανώς εμείς λέμε ότι πρέπει να υπάρχουν, να αυξηθούν κιόλας, αλλά ταυτόχρονα να μονιμοποιηθούν. Δηλαδή δεν μπορεί ένας εργαζόμενος που είναι 15 και 20 χρόνια στο πανεπιστήμιο, έχει φάει τη ζωή του μέσα σε αυτό για να το προστατεύει, για να κάνει την εργασία του όπως πρέπει, αξιοπρεπώς, και να παραμένει συμβασιούχος με τρίμηνες και τετράμηνες συμβάσεις, οι οποίες μπορεί να λήγουν και από τη μία μέρα στην άλλη να βρεθεί στον δρόμο. Άρα για μας προφανώς πρέπει να υπάρχει φύλαξη, πρέπει να υπάρξουν και πλέον προσλήψεις, αλλά αυτές οι προσλήψεις να είναι με μόνιμες συμβάσεις, να το πω έτσι. Έτσι ακριβώς. Και βλέπουμε λοιπόν τους θειασότες του νόμου αυτού και τους νοικοκυρέους που λέμε να είναι υπέρ του νόμου. Και λέει, ξέρεις, γιατί βλέπουμε αντιδράσεις και καλά κάνουν και, ξέρεις, και αστυνομία στα πανεπιστήμια και ναι και ναι και ναι. Κοίτα, στην πραγματικότητα δεν νομίζω ότι αυτό είναι ένα πλειοψηφικό κομμάτι στην ελληνική κοινωνία. Παρότι επιχειρούν να το προβάλλουν μόνιμα. Αυτό πήγα να σου πω. Παρόλο ότι αυτό δεν είναι πλειοψηφία, αλλά επιχειρούν να το περάσουν ότι είναι η πλειοψηφία. Ναι, εντάξει. Προφανώς. Βέβαια, κάνουν το λάθος, δεν μπορούν να διαψεύσουν τις δεκάδες αποφάσεις που έχουν πάρει τα πανεπιστήμια σε σχέση με το συγκεκριμένο νόμο, τις δεκάδες αποφάσεις που έχουν πάρει φοιτητικοί σύλλογοι και σύλλογοι εργαζομένων. Και σίγουρα και αυτά να βάζει κάποιος στην άκρη. Δεν μπορούν σε καμία περίπτωση να αποκρύψουν το ποτάμι διαδηλωτών που ξεχύθηκε στους δρόμους της Αθήνας και όλων των μεγάλων πόλεων την περίοδο συζήτησης και ψήφισης του νομοσχεδίου στη Βουλή. Είδαμε εκεί πέρα ότι ενώ υπήρχε ένα μουδιάσμα στην αρχή για το πώς μπορεί κάποιος να κατέβει σε μια διαδήλωση μέσα στην πανδημία, για το πώς μπορεί να διασφαλιστούν κάποια μέτρα κλπ. Είδαμε όμως ότι αυτές οι αρχικές ανησυχίες του κόσμου έσπασαν όταν είδε ο κόσμος ότι αυτά που διακυβεύονται και αυτά που αμφισβητούνται από τις πολιτικές κυβέρνησεις είναι πολύ μεγαλύτερα από τα όποια μέτρα μπορεί να ευαγγελίζεται η κυβέρνηση, και ταυτόχρονα τα ίδια μέτρα τα οποία δείχνουν ότι δεν μπορούν να αποδώσουν και δεν περιορίζουν τον ιό, έτσι. Γιατί επιχείρησε η κυβέρνηση κάποια φάση να το ρίξει, ότι φταίνει οι διαδηλώσεις ότι είχαμε αύξηση στα κρούσματα, έτσι. Επιχείρησε. Βέβαια καταλήγει σε τραγελαφικές καταστάσεις, όπου για παράδειγμα είδαμε τη μεγάλη κινητοποίηση στη δίκη της Χρυσής Αυγής των δεκάδων χιλιάδων διαδηλωτών, όπου εκεί πέρα η κυβέρνηση έφαγε ακόμα ένα μεγάλο χαστούκι και εξαναγκάστηκε στην καταδίκη και στη φυλάξη της εγκληματικής ναζιστικής συμμορίας. Είδαμε ότι παρότι υπήρχε μια πρωτοφανής συγκέντρωση κόσμου σε ένα περιορισμένο χώρο κιόλας, επειδή ήταν αποκλεισμένος από τις δυνάμεις αστυνομίας, είδαμε ότι 15-20 μέρες μετά στην Αθήνα δεν υπήρχε καμία αύξηση κρουσμάτων, ενώ στη Θεσσαλονίκη
υπήρχε μια τραγική κατάσταση τότε, αν θυμάσαι, ας πούμε, τον Οκτώβρη, όπου οι ΜΕΘ, ας πούμε, είχαν γεμίσει, ας πούμε, όλες την πόλη, όπου τα κρούσματα, ας πούμε, ανέβηκαν με εκθετικό, ας πούμε, βαθμό, παρότι, ας πούμε, δεν γίνονταν διαδηλώσεις εκείνες τις μέρες στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Ναι, ισχύει. Δηλαδή ήταν, ας πούμε, τελείως τραγελαφικές, ας πούμε, αυτές οι απόπειρες με τρομοκράτηση του κόσμου, και ξεκινώθηκαν, ας πούμε, πολύ εύκολα, ας πούμε, με αναδιπλώσεις και των ίδιων των στελεχών της Νέας Δημοκρατίας, ουσιαστικά. Επίσης, ξέρεις τι, θέλω να σε ρωτήσω, γιατί βλέπουμε, έχουν βγει στην τηλεόραση κάποιοι φοιτητές, βέβαια για έναν-δύο νομίζω αποκαλύφθηκε ότι ήταν και στη ΔΑΠ τελικά, και έχουν βγει λοιπόν σε κανάλια και σε εκπομπές. Γελάς γιατί το ξέρεις, απλά να το πούμε και στον κόσμο που μπορεί να μην το ξέρει. Έχουν βγει λοιπόν κάποιοι φοιτητές στην τηλεόραση και λένε ότι ναι, και πολύ ωραίο το νομοσχέδιο και συμφωνούμε, θέλουμε την αστυνομία μέσα στα πανεπιστήμια, και εκθιάζουν την κυβέρνηση. Κοίταξε, εντάξει. Ο Δαπίτης, όσο και αν θέλει να γρυφτεί, η χαρά δεν τον αφήνει, και προφανώς με αυτές οι δηλώσεις έγιναν όντως από στελέχη, ας πούμε, της ΟΝΕΔ και της κυβερνητικής νεολαίας. Είναι δηλώσεις οι οποίες όμως δεν εκφράζουν κανέναν μες στο πανεπιστήμιο. Είναι δηλώσεις, ας πούμε, οι οποίες προσπαθούν, ας πούμε, να δώσουν ένα τόνο, ας πούμε, υποστήριξη στο κυβερνητικό έργο. Παρ' όλα αυτά, ας πούμε, είναι δηλώσεις οι οποίες μέσα στα ίδια τα πανεπιστήμια μας δεν τολμούν καν να υποθούν. Τι θέλω να πω, δηλαδή η ΔΑΠ, ας πούμε, εδώ και ένα χρόνο, 1,5, απέχει από οποιαδήποτε, ας πούμε, διαδικασία των φοιτητικών συλλόγων, απέχει από οποιαδήποτε συζήτηση, και προφανώς αυτό γίνεται από δικιά της επιλογή, γιατί ακριβώς αντιλαμβάνεται ότι είναι η μόνη, ας πούμε, που έχει μείνει να υποστηρίζει τόσο ένθερμα, ας πούμε, τα σχέδια της κυβέρνησης, τη πανεπιστημιακή αστυνομία κλπ. Γιατί άλλωστε, ας πούμε, είναι και θέσεις, ας πούμε, και επιδιώξεις της ΔΑΠ Νοδοφικού εδώ και χρόνια, ας πούμε, τα μέτρα που φέρνει η κυβέρνηση, οι οποίες, ας πούμε, πάντα, πώς να το πω, πάντα, ας πούμε, ήταν, ας πούμε, μέσα στο πανεπιστήμιο, ας πούμε, μια... Για κάτσε, γιατί μας ακούς? Ακούω. Έλα, τώρα σ' ακούμε. Ναι, τώρα σ' ακούμε. Όχι, έλεγα ότι οι θέσεις, ας πούμε, και τοποθετήσεις για θέσπιση πανεπιστημιακής αστυνομίας, για κατάργηση του ασύλου, για κάμερες μέσα στα πανεπιστήμια κλπ. Είναι δηλώσεις τις οποίες με τα στελέχη της ΔΑΠ κάνανε, ας πούμε, στα πανεπιστήμια εδώ και δεκαετίες. Παρ' όλα αυτά, επειδή έβριξαν, ας πούμε, ένα τείχος μέσα στα ίδια τα πανεπιστήμια από όλη την ακαδημαϊκή κοινότητα, δεν μπορούσαν ποτέ, ας πούμε, να ξεφύγουν από τα όρια του γραφικού, ας πούμε, ή τα όρια, ας πούμε, της απομόνωσης, ας πούμε, από τους ίδιους φοιτητές. Και έχει έρθει, ας πούμε, η Νέα Δημοκρατία, ας πούμε, η Κεραμέως, να βάλει, ας πούμε, όλες αυτές τις τοποθετήσεις σε ένα νομοσχέδιο, και μάλιστα, ας πούμε, να τις πλασάρει, ας πούμε, σε κάτι κανονικό, ας πούμε, για τα πανεπιστήμια. Δηλαδή είναι χαρακτηριστικό, ας πούμε, τις πρώτες μέρες που είχε κατατεθεί το νομοσχέδιο, και αμέσως, ας πούμε, έλεγε ότι αυτό το νομοσχέδιο, ας πούμε, είναι το νομοσχέδιο της απόλυτης λογικής. Της απόλυτης λογικής για τα πανεπιστήμια. Ναι. Ξέρεις, και το οξύμορο είναι ότι το λένε άνθρωποι γενικά της κυβέρνησης που δεν έχουν σπουδάσει σε ελληνικά πανεπιστήμια. Παρ' όλα αυτά θέλουν να τα φτιάξουν. Αυτό είναι μια άλλη κουβέντα. Ισχύει ότι όλοι αυτοί οι υπουργοί, ας πούμε, ο πρωθυπουργός κλπ. Είναι, ας πούμε, άτομα τα οποία δεν έχουν περάσει, ας πούμε, ούτε έξω από το ελληνικό πανεπιστήμιο και το δημόσιο πανεπιστήμιο, και από επιλογή τους κιόλας προφανώς. Και ταυτόχρονα, ας πούμε, βγαίνουν, ας πούμε, και διατρανώνουν, ας πούμε, όλες αυτές τις απόψεις για το πώς υπάρχει το ελληνικό πανεπιστήμιο κλπ. Και την ίδια ώρα, ας πούμε, που βγαίνουν ανακοινώσεις από πανεπιστήμια, ας πούμε, ενάντια στο νομοσχέδιο, από τμήματα, ας πούμε, μια σειρά από τμήματα και της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης, από συλλόγους, επιλέγουν, ας πούμε, να κάνουν, ας πούμε, ότι δεν τα βλέπουν αυτά, και ότι οι πανεπιστημιακοί, ας πούμε, δεν γνωρίζουν για το τι συμβαίνει μέσα στα πανεπιστήμια, αλλά γνωρίζουν καλύτερα, ας πούμε, στελέχη, ας πούμε, της Νέας Δημοκρατίας. Έτσι. Κοίταμε λοιπόν και μια προσπάθεια έτσι να αποπροσανατολίσουν την κοινή γνώμη με τον φοιτητή, και να βγαίνει, γιατί ήταν μια περίοδο 1-2 μέρες συνεχόμενη που έβγαινε σε εκπομπές και έλεγε ότι εμείς οι φοιτητές υποστηρίζουμε το νομοσχέδιο. Και ξέρεις, όταν δεν εξηγείς στον κόσμο, κάποιος που μπορεί να μην ξέρει, παιδί μου, να μην έχει πολύ σχέση με το ίντερνετ, μπορεί να παρακολουθεί, ξέρεις, site και τέτοια, και βλέπει τηλεόραση, κυρίως και πιο ηλικιωμένοι άνθρωποι. Τους περνάει μια άποψη ότι εντάξει, το νομοσχέδιο είναι καλό, οι φοιτητές, ξέρω εγώ, συμφωνούν, και είναι η μειοψηφία αυτοί που διαφωνούν ίσως. Εντάξει,
έχουν εκμεταλλευτεί, είναι αλήθεια αυτό το έλεγα και πριν, ας πούμε, έχουν εκμεταλλευτεί το ότι έχουν κλείσει τα πανεπιστήμια εδώ και 1 χρόνο, 1,5 και προσπαθούν, ας πούμε, να διαμορφώσουν, ας πούμε, μια πραγματικότητα, ας πούμε, η οποία είναι μόνο στο δικό τους κεφάλι. Ακριβώς, ας πούμε, γιατί εκμεταλλεύονται το ότι τα πανεπιστήμια, ας πούμε, δεν σφίζουν από ζωή, ας πούμε, δεν είναι γεμάτα φοιτητές, έτσι ώστε, ας πούμε, να μπορούν, ας πούμε, να αποτυπώνεται, ας πούμε, πώς να το πω, με τους πιο μαζικούς όρους η πραγματική διάθεση των φοιτητών. Παρ' όλα αυτά, αυτό με έναν τρόπο έχει αποτυπωθεί, ας πούμε, και στο πεδίο του δρόμου, με όλες τις κινητοποιήσεις που έγιναν το προηγούμενο διάστημα και στις γενικές συνελεύσεις που γίνονται, ας πούμε, σε μια σειρά από συλλόγους, αλλά και στο ίδιο το κλίμα που επικρατεί στα πανεπιστήμια. Είναι ένα κλίμα στο οποίο όλοι, ας πούμε, πώς να το πω, βρίσκονται, ας πούμε, απέναντι στο νομοσχέδιο. Όλοι γνωρίζουν ότι αυτό το νομοσχέδιο, ας πούμε, θα διαλύσει κάθε, ας πούμε, συλλογική ύπαρξη μέσα στα πανεπιστήμια, κάθε έννοια, ας πούμε, διαλόγου, συζήτησης, αποφάσεων κλπ. Δεν έχει βρεθεί το προηγούμενο διάστημα ο τρόπος με τον οποίο, ας πούμε, θα μπορέσουν να εκφράσουν αυτή την αγανάκτηση. Νομίζω ότι και όμως και στο κομμάτι του δρόμου, αλλά και μέσα, ας πούμε, στις διαδικασίες των ιδρυμάτων, στις συνελεύσεις, στις συζητήσεις κλπ. Ότι αυτό το πράγμα, ας πούμε, αποτυπώνεται. Για πες μου τώρα, ποιες είναι οι κινήσεις σας, τι θα γίνει τις επόμενες μέρες? Γιατί είπαμε ότι υπάρχει ένα τελεσίγραφο μέχρι τέλος του μήνα, έτσι. Εσείς τι θα κάνετε, δηλαδή ακολουθούν κινητοποιήσεις, τι γίνεται? Κοίταξε, υπάρχουν κινητοποιήσεις τις επόμενες εβδομάδες στο δρόμο από τις αποφάσεις των φοιτητικών συλλόγων. Είναι προγραμματισμένες γενικές συνελεύσεις την επόμενη εβδομάδα σε όλες τις σχολές πανελλαδικά. Και υπάρχει και μία κίνηση το τελευταίο διάστημα που όλα τα κομμάτια της ακαδημαϊκής κοινότητας, όπως έγινε και στη Γεωπονική την προηγούμενη εβδομάδα, συναντιόνται, συντονίζονται, συζητάνε και αποφασίζουν από κοινού για το πώς θα δράσουν. Αυτό είναι κάτι το οποίο η αλήθεια είναι ότι δεν γινόταν τα προηγούμενα χρόνια μέσα στα πανεπιστήμια και το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή γίνεται τώρα και υπάρχει μια διάθεση από τα υπόλοιπα κομμάτια του πανεπιστημίου, από τους εργαζόμενους, από μια σειρά, ας πούμε, καθηγητών, το να υπάρξει αυτή η κοινή δράση, δείχνει, ας πούμε, και το πώς, ας πούμε, θα πατήσουμε από κοινό το επόμενο διάστημα. Εμείς όλο το επόμενο διάστημα θα ζωντανέψουμε τα πανεπιστήμια με όλες τις διεργασίες και κάνουμε ξεκάθαρα, ας πούμε, ότι σε οποιαδήποτε στιγμή επιλέξει η κυβέρνηση να εισβάλλει στα πανεπιστήμια με ΜΑΤ, στόλο, ας πούμε, της αστυνομίας, όπως είδαμε, ας πούμε, στη Θεσσαλονίκη, ότι θα βρει απέναντί της, ας πούμε, σύσσωμη την πανεπιστημιακή κοινότητα. Θα τη βρει στις πύλες των πανεπιστημίων, θα τη βρει, ας πούμε, μέσα στα πανεπιστήμια όπου θα υπάρχουν, ας πούμε, διεργασίες και του φοιτητικού κινήματος και των εργαζομένων. Και είναι αυτό που σου είπα και πριν, ας πούμε, θα πρέπει, ας πούμε, να πάρει η ίδια την επιλογή, το αν, ας πούμε, θα επιλέξει να στοχοποιήσει, να καταστήλει, ας πούμε, και να συλλάβει το μεγαλύτερο μέρος, ας πούμε, του πανεπιστημίου και των κομματιών που το αποτελούν, ή αν θα επιλέξει να κάνει βήματα πίσω. Και η αλήθεια είναι ότι αν επιλέξει το δεύτερο, ας πούμε, θα υποστεί, ας πούμε, ακόμα μια συντριπτική ήττα. Γιατί ο βασικός, ας πούμε, σχεδιασμός, αν παρατηρήσεις, ας πούμε, όλους τους τελευταίους μήνες, περιστρέφεται γύρω από το κομμάτι, ας πούμε, της αστυνομίας στα πανεπιστήμια και της καταστολής. Ισχύει. Έτσι ακριβώς. Ξέρεις τι, θέλω να πούμε και άλλο ένα κομμάτι από το νομοσχέδιο που δεν αναφερθήκαμε, που είναι, ξέρεις, τα ισότητα του κολεγίου πλέον. Δηλαδή ένας που θα πάει σε ένα κολέγιο απλό, το ΑΒΓ ιδιωτικό κολέγιο, αφού τελειώσει, θα είναι εισάξιο με ένα πτυχίο πανεπιστημίου, έτσι. Ναι. Αυτό είναι η αλήθεια ότι είναι ένα νομοσχέδιο το οποίο έχει περάσει ήδη από πέρσι στο νομοσχέδιο που έχει καταθέσει Κεραμέως για την ισοτίμηση των πτυχίων. Παρ' όλα αυτά, ας πούμε, εξειδικεύεται και μετράει βήματα σε κάθε νέο νομοσχέδιο που καταθέτει για τα πανεπιστήμια. Και μάλιστα στο επόμενο νομοσχέδιο το οποίο προετοιμάζει, ας πούμε, το Υπουργείο, περιλαμβάνεται η ίδρυση τριετών, ας πούμε, κύκλων σπουδών εν είδη, ας πούμε, πιστοποιήσεων, ας πούμε, γνώσης. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το πράγμα αποτελεί, ας πούμε, διακαή πόθο, ας πούμε, όλων των κυβερνήσεων τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή το κομμάτι, ας πούμε, της διάλυσης, ας πούμε, των πτυχίων όπως αυτά υπήρχαν, της αποστήχησης επαγγελματικών δικαιωμάτων, του κατακαιρματισμού, ας πούμε, των πτυχίων. Είναι μια κατάσταση, ας πούμε, η οποία έρχεται να ακολουθήσει, ας πούμε, την ανεργία και την ετεροαπασχόληση, η οποία υπάρχει, ας πούμε, στην εργασία
και προσπαθεί ας πούμε, να άρει ας πούμε, μια αντίθεση που υπήρχε. Που από τη μία ας πούμε, υπήρχε ένα πτυχίο ας πούμε, ισχυρό με επαγγελματικά δικαιώματα που περιέγραφε ας πούμε, μια προοπτική στον απόφοιτο και κάποια εργασιακά δικαιώματα. Και από την άλλη υπήρχε ας πούμε, η εικόνα της πραγματικότητας, η εικόνα ας πούμε, που βιώνουμε όλοι ας πούμε, οι φοιτητές και οι νέοι εργαζόμενοι, η οποία είναι μια πραγματικότητα έτσι που εντάξει, είτε από τη μία ας πούμε, πετιόμαστε ας πούμε, στην ανεργία, είτε από την άλλη ας πούμε, καταλήγουμε να κάνουμε δουλειές του ποδαριού, ας πούμε, οι οποίες καμία σχέση δεν έχουν με το αντικείμενο το οποίο σπουδάζουμε. Εντάξει, προφανώς είναι και ένα πολύ καλό τυράκι ας πούμε, για τους, πώς το λένε, για τους ιδιοκτήτες ιδιωτικών ας πούμε, σχολών, κέντρων κατάρτισης κλπ. Και σε συνδυασμό ας πούμε, με τη βάση εισαγωγής που μπαίνει, που αποκλεί ας πούμε, χιλιάδες μαθητές από τα πανεπιστήμια, είναι ας πούμε, μια εικόνα ας πούμε, που σου λέει ότι πλέον εντάξει, η προοπτική σου ας πούμε, δεν μπορεί να φτάνει και πάρα πολύ ψηλά, οπότε μπορείς ας πούμε, να περιοριστείς είτε ας πούμε, σε μια κατάρτιση ας πούμε, διετή ή τριετή και μια πιστοποίηση ας πούμε, γύρω από ένα εξειδικευμένο κομμάτι ας πούμε, του κλάδου, είτε ας πούμε, μπορεί να μπαίνεις σε ένα πανεπιστήμιο το οποίο ας πούμε, σου συρρυκνώνει οποιαδήποτε ας πούμε, προοπτική μπορεί να βλέπεις για τον εαυτό σου. Εντάξει, είναι χαρακτηριστικό το που δουλεύουν ας πούμε, οι πτυχιούχοι και της γεωπονικής και των υπόλοιπων σχολών και το αν ας πούμε, απασχολούνται στο αντικείμενό τους. Οπότε αυτό θέλω να πω, είναι μια διεργασία η οποία γίνεται εδώ και χρόνια και θα συνεχιστεί ας πούμε, από το Υπουργείο και πάντα ας πούμε, έβρισκε απέναντί τους ας πούμε, τους φοιτητικούς συλλόγους. Χαρακτηριστικά ας πούμε, εμείς στη γεωπονική το 2018 και 2019 που ήταν τότε το νομοσχέδιο συγχωνεύσεων, αν θυμάσαι, των πανεπιστημίων με το ΤΕΗ και τη συμπίεση ουσιαστικά με των πτυχίων μας και των επαγγελματικών μας δικαιωμάτων προς τα κάτω, υπήρχε ας πούμε, μια τεράστια αντίδραση από τον ίδιο φοιτητικό μας σύλλογο, με συνελεύσεις με εκατοντάδων φοιτητών, με καταλήψεις, κινητοποιήσεις, που μπορεί να μην διατάφεραν ας πούμε, να μπλοκάρουν τον τότε νόμο Γαβρόγλου, ο οποίος συνέχισε να εφαρμόζεται και συνεχίζει ας πούμε, και σήμερα επί Νέας Δημοκρατίας. Παρ' όλα αυτά, άφησαν ένα πολύ συγκεκριμένο αποτύπωμα μέσα στο πανεπιστήμιο για το πώς βλέπουν οι φοιτητές τα πτυχία τους και αν θέλουν αυτά ας πούμε, να είναι ισχυρά και να εξασφαλίζουν ας πούμε, μια διαπραγματευτική ισχύ ας πούμε, για την αγορά εργασίας. Ή αν ας πούμε, θεωρούν ότι αυτό το πράγμα είναι κάτι αμεληταίο. Όπως πλασάρει ας πούμε, η κυβέρνηση που λέει ας πούμε, ότι εντάξει, πια έχουμε μπουχτίσει ας πούμε, με τους πτυχιούχους, δεν χρειάζεται όλοι ας πούμε, να πηγαίνουν στα πανεπιστήμια, μπορούμε ας πούμε, να δούμε και κάτι άλλο. Μπορούν οι φοιτητές να δουλεύουν ας πούμε, με το καθεστώς μαθητείας σε κάποιες σχολές ή να κάνουν ας πούμε, σεμινάρια που δεν διασφαλίζουν τίποτα ας πούμε, για την αγορά εργασίας μετέπειτα. Ναι. Θέλω να σε ρωτήσω, έχετε την υποστήριξη κάποιου άλλου πολιτικού φορέα ή πάτε μόνοι σας έτσι σαν φοιτητικός σύλλογος? Εμείς προσωπικά ας πούμε, εγώ συμμετέχω ας πούμε, στα ΕΑΚ, δεν έχουμε τη στήριξη κάποιου κομματικού φορέα ας πούμε. Αντίθετα ας πούμε, είμαστε σχήματα τα οποία λειτουργούμε μέσα στο εσωτερικό των συλλόγων ανεξάρτητα ας πούμε, και κόντρα ας πούμε, στους κομματικούς μηχανισμούς που βλέπουν στήρα με έναν τρόπο το πανεπιστήμιο σαν ένα πεδίο αναπαραγωγής τους ας πούμε, και άντλησης ας πούμε, μελών, ψηφοφόρων κλπ. Αλλά βλέπουν σαν κυρίαρχο ας πούμε, το στοιχείο της ενεργοποίησης των φοιτητικών συλλόγων, της διάδρασης ας πούμε, των φοιτητών, της ενεργοποίησης και της πολιτικοποίησης όλων με βάση τα υλικά του συμφέροντα και με βάση την προοπτική ας πούμε, την οποία θέλουν. Άρα όχι, άμα με ρωτάς αυτό δεν έχουμε κάποια τέτοια στήριξη και αντίθετα ας πούμε, θέλει αρκετό και κόπο και ας πούμε, κόστος προσωπικό ας πούμε, του καθενός προκειμένου ας πούμε, να μην βρίσκει ένα έτοιμο κείμενο ας πούμε, μια έτοιμη ας πούμε, γραμμή από τα πάνω ας πούμε, να το πούμε, για μια τοποθέτηση, αλλά πώς ας πούμε, ο ίδιος ο κόσμος των σχολών ας πούμε, παλεύει ας πούμε, και πίζει και βάζει ας πούμε, το κεφάλι του κάτω ας πούμε, για να δει πώς θα παρέμβει, τι κατεύθυνση ας πούμε, θα έχει ο φοιτητικός σύλλογος, πώς θα κινητοποιηθεί και πάει λέγοντας. Ναι, κατάλαβα. Απορία το είχα, ξέρεις, γι' αυτό και σε ρώτησα. Θέλω να κλείσεις εσύ. Από όλα αυτά που είπαμε, να κάνεις τον επίλογό σου, να μείνει ό,τι θέλεις στο τέλος. Είναι δικό σου το κλείσιμο. Τέλεια. Καταρχάς να σε ευχαριστήσω πάλι που με κάλεσες σήμερα. Όντως δεν είναι σύνηθες ας πούμε, να δίνεται τόσος χώρος ας πούμε, να εκφραστούν ας πούμε, απόψεις
των φοιτητικών συλλόγων, πώς το λένε, της νεολαίας, η οποία διεκδικεί, κατεβαίνει στον δρόμο, αγωνίζεται για ένα διαφορετικό μέλλον. Αυτό που θα ήθελα να πω σαν κλείσιμο είναι ότι, εντάξει, από ό,τι φαίνεται, η κυβέρνηση με το συγκεκριμένο νομοσχέδιο, με το συγκεκριμένο νόμο, προσπαθεί να παζαρέψει μέσα σε λίγες μέρες ολόκληρες δεκαετίες. Προσπαθεί να παίξει μια μάχη μιας ζαριάς, γιατί έτσι τη βλέπει, στην οποία θα τα πάρει όλα, θα πετάξει εκτός τον αστάθμητο παράγοντα που λέγεται νεολαία και φοιτητικό κίνημα και που πάντα της δημιουργούσε προβλήματα. Θα αλώσει σε πολλά εισαγωγικά και το τελευταίο κάστρο που θεωρεί ότι αντιστέκεται στα κυβερνητικά σχέδια και δημιουργεί τριγμούς και ρογμές στις κυβερνητικές πολιτικές. Και αυτό που έχω να πω είναι ότι λογαριάζει χωρίς τον ξενοδόχο, ότι μετράει λάθος αν θεωρεί και ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη και η κυρία Κεραμέως ότι θα μπορούν με έναν εύκολο τρόπο να καταργήσουν το άσυλο, να ποινικοποιήσουν τους αγώνες των φοιτητών, να καταργήσουν τον συνδικαλισμό και τη λειτουργία των συλλόγων, των σωματείων κλπ. Και θα μας βρει σίγουρα απέναντί της. Είναι μια κίνηση στην οποία προσπαθεί να τα πάρει όλα, προσπαθεί να πετύχει μια ιστορική νίκη πάνω στη νεολαία και εν τέλει θα οδηγηθεί σε μια συντριπτική ήττα. Θα οδηγηθεί σε μια συντριπτική ήττα στο χώρο των πανεπιστημίων, η οποία με έναν τρόπο, άμα συνδυαστεί με τις ήττες που έχει υποστεί στο κομμάτι της διαχείρισης πανδημίας, στο κομμάτι της οικονομίας και πάει λέγοντας, θα σημάνουν ένα νέο γύρο κοινωνικών αγώνων, ένα νέο γύρο αντιπαραθέσεων, γιατί κάποια στιγμή τα επιδόματα θα σταματήσουν, θα τελειώσουν, κάποια στιγμή οι εργαζόμενοι την καταστολή και τον αυταρχισμό στις γειτονιές και στους χώρους δουλειάς τους να σφίγγει τη φιλιά, θα συνενωθούν απέναντι στη κυβερνητική πολιτική και θα απαντήσουν δυναμικά. Για μένα το κομμάτι της υπεράσπισης του ασύλου έρχεται να νοηματοδοτήσει ακριβώς αυτό, και αυτή η μάχη που έχουμε να δώσουμε το επόμενο 15ήμερο, 20ήμερο, η οποία θα διαρκέσει πολύ περισσότερο στην πραγματικότητα, είναι μια μάχη η οποία θα κρίνει πολλά για το πώς θα υπάρχουν τα επόμενα χρόνια. Και καλούμε προφανώς όλους να συμπαραταχθούν με τον αγώνα του φοιτητικού κινήματος, να τον αγκαλιάσουν και να ακολουθήσουν προφανώς και τις κινητοποιήσεις και τους αγώνες οι οποίοι θα δοθούν. Μια χαρά, μια χαρά. Αυτό. Λοιπόν, να είσαι καλά, σε ευχαριστούμε έτσι που βγήκες και μοιράστηκες τις σκέψεις, τις απόψεις των φοιτητών μαζί μας. Εδώ θα είμαστε, ό,τι χρειαστείτε στο άμεσο μέλλον, να βγούμε να τα ξαναπούμε, εννοείται. Εννοείται. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια.